Σήμερα όμως το θέμα μας είναι ο διαβήτης, η διαβητική νεφροπάθεια. Συμπροεδρεύομαι με τον κύριο Βλαχάκο, ο οποίος φαντάζομαι θα έρθει σε λίγο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το θέμα, το ξέρετε όλοι. Μας απασχολεί και σε επίπεδο νεφρολογικής εταιρείας. Υπήρξε τον περσινό Μάρτιο μια ειδική εκδήλωση για τη διαβητική νεφροπάθεια που είχαμε καλέσει και τους διαβητολόγους της Διαβητολογικής Εταιρείας Ελλάδος και της Βορείου Ελλάδος, τέλος πάντων αρκετούς, και νομίζω ότι έχουμε μια καλή έχουμε ενδιαφέρον και μια καλή πορεία στο θέμα. Και αυτό που θα κάνουμε τώρα, θα κάνουμε, προσπαθήσουμε να κάνουμε ένα update στο πού βρισκόμαστε με το θέμα αυτού της αντιμετώπισης του διαβητικού ασθενούς που έχει και χρόνια νεφρική νόσο, με τις τρεις ομιλίες. Και θα ξεκινήσουμε την πρώτη ομιλία με τον κύριο Ελευθεριάδη, ο οποίος έχει αναλάβει να μας πει τα νέα δεδομένα στην παθογένεια της διαβητικής νεφρικής νόσου. Είναι γνωστός ο κύριος Ελευθεριάδης και για το ενδιαφέρον του το ερευνητικό και για την γνώση του και την καλή ομιλία που κάνει συνήθως. Και παρακαλούμε, κύριε Ελευθεριάδη, να ξεκινήσουμε. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Θα μιλήσουμε για την παθογένεια της διαβητικής νεφροπάθειας. Ο σαχαρώδης διαβήτης είναι ένα παγκόσμιο υγειονομικό πρόβλημα. Το 8,3% του πληθυσμού παγκοσμίως ηλικίας από 20 έως 79 ετών πάσχει από σαχαρώδη διαβήτη. Και η διαβητική νεφροπάθεια ευθύνεται σχεδόν για τις μισές περιπτώσεις χρόνιας νεφρικής ανεπάρκειας τελικού σταδίου. Κατά την πρώτο της διαβητικής νεφροπάθειας, ό,τι αφορά το σπείραμα, έχουμε αρχικά υπερπλασία και υπερτροφία των μεσαγγειακών κυττάρων. Εν συνεχεία έχουμε αύξηση της εξοκυτάριας ουσίας με πάχυση της βασικής μεμβράνης και αύξηση της μεσάγγειας ουσίας και τελικά έχουμε την οζόδη νεφροσκλήρυνση. Σε ό,τι αφορά το διαμεσοσωληναριακό ιστόπο, αποτελεί το 90% του νεφρικού παρενχήματος, έχουμε υπερτροφία των σωληναρίων και πάλι άρθρωση της εξοκυτάριας ουσίας με πάχυση της βασικής μεμβράνης και διάμεση ίνωση. Σε ό,τι αφορά τώρα την παθογένεια της διαβητικής νεφροπάθειας, σημαντικό ρόλο φαίνεται να έχει η αύξηση της ενδοκυτάριας γλυκόζης. Σε ορισμένους τύπους κυττάρων, όπως τα μεσαγγειακά κύτταρα και τα ενδοθυλιακά κύτταρα, ο μεταφορέας γλουτένα αυξάνεται επί υπεργλυκαιμίας. Αυτό παίζει σημαντικό ρόλο, καθότι πειραματικά δεδομένα έδειξαν ότι μεσαγγειακά κύτταρα που υπερεκφράζουν γλουτένα παράγουν πολύ εξοκυτάρια ουσία σε περιβάλλον με φυσιολογικά επίπεδα γλυκόζης, ενώ μεσαγγειακά κύτταρα που εκφράζουν γλουτένα παράγουν λιγότερη φιμπρονεκτίνη σε περιβάλλον υψηλής γλυκόζης. Μη διαβητικά ποντίκια που υπερεκφράζουν το μεταφορέα αυτό της γλυκόζης παρουσιάζουν πειραματικές βλάβες που μοιάζουν με διαβητική νεφροπάθεια. Σε αυτό το διάγραμμα φαίνεται η είσοδος της γλυκόζης στο κύτταρο, που στην περίπτωσή μας είναι αυξημένη, καθώς επίσης και η οδός της γλυκόλυσης που τελικά θα οδηγήσει σε πυρουβικό ακέτιλο συνένζυμο α και είσοδο στο κύκλο του Krebs. Για κάποιο λόγο που θα πούμε αργότερα, πέρα από την αυξημένη ενδοκυτέρια γλυκόζη, υπάρχει και μια επιβράδυνση της μετατροπής της 3 φωσφορικής γλυκεραλδεΐδης σε 1,3 διφωσφορογλυκερικό, με αποτέλεσμα η γλυκόζη να πάει προς διάφορες άλλες παρακαμπτήριες οδούς που παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο στην παθογένεια της διαβητικής νεφροπάθειας. Μια οδός είναι η οδός των πολυολών, που ξεκινά από τη γλυκόζη και καταλήγει στη φρουκτόζη. Στη πρώτη αντίδραση της οδού αυτής, το ένζυμο ρεδουκτάζη της αλδόζης καταναλώνει το αναγμένο NADP, γεγονός που οδηγεί σε οξυδοτικό στρες, διότι το αναγμένο NADP είναι απαραίτητο για την αναγωγή της γλουταθιόνης, ενός τριπεπτιδίου που είναι σημαντικός αντιοξυδοτικός παράγοντας. Από το επίπεδο της 6 φωσφορικής γλυκόζης ξεκινά μια άλλη οδός, η οδός των εξοζαμινών, που οδηγεί σε γλυκοζαμίνες, οι οποίες είναι δομικά συστατικά της εξοκυτάριας ουσίας, και επιπλέον η εξοζαμινίωση του μεταγραφικού παράγοντα SP1 φαίνεται ότι επάγει την παραγωγή της πρωινοτικής κυταροκίνης Transform Growth Factor Β. Από το επίπεδο της 3 φωσφορικής γλυκεραλδεΐδης, μέσω της οδού που οδηγεί στην παραγωγή γλυκερόλης, παράγεται η διακυλγλυκερόλη, που είναι ένας γνωστός μεσολαβητής, ο οποίος ενεργοποιεί την πρωτενική κινάση C, που όπως θα πούμε αργότερα παίζει πολύ σημαντικό ρόλο με διάφορα μονοπάτια στην παθογένεια της διαβητικής νεφροπάθειας.
Επίσης, η μία ζυματική μετατροπή της τριαφωσφορικής γλυκόζης στη μεθυλγλυοξάλη συμβάλλει στη παραγωγή των τελικών προϊόντων γλυκοζηλίωσης. Αυτά τα τέσσερα μονοπάτια φαίνεται ότι παίζουν πρωταρχικό ρόλο στην παθογένεια της διαβητικής νεφροπάθειας. Προσπάθειες έγιναν στο παρελθόν με αναστολή στις ρεδουκτάσεις της αλδολάσης που ούτε πειραματικά ούτε κλινικά είχαν αποτελέσματα, γεγονός που δείχνει ότι υπάρχουν πολλά μονοπάτια που θα πρέπει να ανασταλούν ταυτόχρονα για να έχουμε κάτι στη διαβητική νεφροπάθεια. Ένας δεύτερος παθογενετικός μηχανισμός είναι τα τελικά προϊόντα γλυκοζηλίωσης. Στην περίπτωση αυτή, η γλυκόζη ή παράγωγα του μεταβολισμού της γλυκόζης, μη ενζυμικά σε μια μακροχρόνια διαδικασία, ενώνονται με τις πλάγιες αμινοομάδες των υπολοιμάτων λυσίνης ή αργινίνης των πρωτεϊνών. Τελικά σχηματίζονται σύμπλοκα. Στην περίπτωση του σαχαρόιδη διαβήτη, σημαντικό ρόλο φαίνεται να παίζει αυτή η ουσία, η μεθυλγλυοξάλη, η οποία επειδή είναι ένα αντικαρβονίλιο, έχει την αυξημένη ικανότητα να γλυκοσηλιώνει πρωτεΐνες και να προκαλεί τελικά προϊόντα γλυκοσηλίωσης. Η μεθυλγλυοξάλη είναι αυξημένη διότι, όπως είπαμε προηγουμένως, υπάρχουν αυξημένα επίπεδα τρίας φωσφορικής γλυκεραλδεΐδης. Τα επίπεδα αυτά είναι αυξημένα διότι υπάρχει επιβράδυση της μετατροπής της 3-φωσφορικής γλυκεραλδεΐδης σε 1,3 διφωσφογλυκερικό, επειδή το σχετικό ένζυμο είναι σχετικά ανεσταλμένο διότι είναι ριβοσιλιωμένο. Για τη ριβοσιλίωση αυτή ευθύνεται η ενεργοποίηση της poly-ADP ριβός πολυμεράσης στο πυρήνα των κυττάρων. Για την ενεργοποίηση αυτή ευθύνεται η βλάβη του DNA που υπάρχει στο διαβήτη και για τη βλάβη αυτή του DNA οφείλονται οι αυξημένες ελεύθερες ρίζες οξυγόνου, για τις οποίες επίσης θα μιλήσουμε αργότερα. Η γλυκοσηλίωση αυτή των πρωτεϊνών συμβαίνει και εξοκυτάρια και αλλάζει τις ιδιότητες των πρωτεϊνών. Για παράδειγμα, οι εξοκυτάριες πρωτεΐνες της καθίστανται ενθεκτικές συνυδρόλες από τις μεταλλοπρωτεϊνάσες, γεγονός που συμβάλλει στην ίνωση, ενώ η γλυκοσηλίωση των πρωτεογλυκανών της βασικής μεμβράνης ελαττώνει την ηλεκτροαρνητικότητα και συμβάλλει στη λευκοματινουρία. Τα AIDS όμως επηρεάζουν τα κύτταρα και μέσω των υποδοχέων τους. Και σε αυτό το σχήμα φαίνεται ότι τα εξοκυτάρια AIDS αλλά και τα ενδοκυτάρια AIDS επάγουν το οξυδοτικό στρες, την ενεργοποίηση της πρωτεϊνικής κινάσης E και τελικά με ένα καταράκτη γεγονότων την ενεργοποίηση διαφόρων μεταγραφικών παραγόντων που οδηγούν σε παραγωγή αυξητικών παραγόντων και κυταροκινών. Σημειώστε την αμφίδρομη σχέση που υπάρχει μεταξύ του οξυδοτικού στρες και των AIDS και της αγκιοτεσίνης 2, καθώς και το γεγονός ότι τα εξοκυτάρια AIDS είναι σε θέση να ενεργοποιούν τον Transcription Growth Factor β, που βρίσκεται αποθηκευμένο σε λανθάνουσα μορφή στην εξοκυτάρια ουσία. Η ελάττωση των AIDS αποτελεί μια ελκυστική θεραπευτική προσέγγιση. Δοκιμάστηκε η αμινογουανιδίνη, η οποία μεταξύ των άλλων διασπά τα AIDS και τα πειραματικά και τα αρχικά κλινικά αποτελέσματα ήταν θετικά. Σε μερικά όμως άτομα, η σύνδεση της αμινογουανιδίνης στα AIDS δημιούργησε αντιγονικά μόρια και νοσοσυμπλέγματα με αποτέλεσμα την επιδείνωση της νεφρικής λειτουργίας. Ο διαλυτός υποδοχέας των τελικών προϊόντων γλυκοσηλίωσης ή αντισώματα έναντι αυτού προσφέρουν προστασία από τη διαβητική νεφροπάθεια στα πειραματικά μοντέλα. Η σημασία των AIDS στη διαβητική νεφροπάθεια φαίνεται από το γεγονός ότι η υπερέκφραση των AIDS επιδεινώνει την νεφρική λειτουργία ακόμα και σε μη διαβητικά ποντίκια. Το πρόβλημα είναι ότι ο υποδοχέας αυτός παίζει ρόλο και σε άλλες φυσιολογικές διεργασίες όπως το ανοσοποιητικό. Ένας ελκυστικός στόχος είναι η γλυοξαλάση 1 που αποδομεί τη μεθυλγλυοξάλη για την οποία μιλήσαμε προηγουμένως. Είπαμε ότι η πρωτεϊνική κινάση C παίζει επίσης πολύ σημαντικό ρόλο. Η πρωτεϊνική κινάση C ενεργοποιείται από τη διακυλγλυκερόλη, η οποία παράγεται είτε από την οδό που, είτε λόγω της αυξημένης ενδοκυτάριας γλυκόζης από την οδό που οδηγεί στο σχηματισμό γλυκερόλης, είτε από τον υποδοχέα των τελικών προϊόντων γλυκοσηλίωσης μέσω της ενεργοποίησης της φωσφολιπάσης C. Το ισοένζυμο που μελετήθηκε περισσότερο είναι το ισοένζυμο β και βρέθηκε ότι η ενεργοποίηση του ισοένζυμου αυτού στον σαχαρόιδη διαβήτη οδηγεί σε αύξηση του vascular endothelial growth factor, σε μεταβολές σε διάφορες αγκιοκινητικές ουσίες όπως αγκιοτενσίνη 2, ενδοθυλίνη 1 και το μονοξίδιο του αζότου, σε υπερπαραγωγή TGF-β και ίνωση, σε αύξηση του ενδοκυτάριου οξυδοτικού στρες μέσω της ενεργοποίησης της NADP-δρογόνο οξυδάσης, καθώς επίσης και σε φλεγμονή.
Πειραματικά σε ό,τι αφορά τη διαβητική νεφροπάθεια βρέθηκε ότι τα ποντίκια που είναι νοκάουτ για το ισοένζημα αυτό της πρωτενικής κινάσης C παρουσιάζουν ελαττωμένη έκφραση του TGF-β και του connective tissue TGF-β, TGF, και ελαττωμένη παραγωγή κολαγόνου και φιμπρονεκτίνης. Η λευκοματινουρία ωστόσο επέμενε. Επίσης παρουσιάζουν ελαττωμένο οξυδωτικό στρες λόγω ελαττωμένης έκφρασης υπομονάδων της ναντπιδρογόνο οξυδάσης. Έχει δοκιμαστεί ένας αναστολέας, η ρουβοξισταυρίνη του ισοενζήμου αυτού, που ενώ αρχικά απέδωσε καλά πειραματικά αποτελέσματα, στις κλινικές μελέτες απέτυχε. Έτσι το ενδιαφέρον έχει μετατοπιστεί προς άλλα ισοένζημα της πρωτεϊνικής κινάσης E. Τώρα, τι παράγει το οξυδωτικό στρες στη διαβητική νεφροπάθεια. Οξυδωτικό στρες έχουμε στο κυταρόπλασμα μέσω του εισοδού των πολυολών που είπαμε προηγουμένως, αλλά και μέσω της ενεργοποιημένης πρωτεϊνικής κινάσης E, η οποία ενεργοποιεί την αντιπιδρογόνο οξυδάση και παράγονται ελεύθερες ρίζες οξυγόνου. Ο κύριος όμως μηχανισμός δημιουργίας ελεύθερων ριζών οξυγόνου στη διαβητική νεφροπάθεια έχει να κάνει με το μυτοχόνδριο. Επειδή έχουμε αυξημένη εδωκυτάρια γλυκόζη και αυξημένο μεταβολισμό αυτής, παράγονται πολλοί δότες ηλεκτρολίων ναντιδρογόνο και φαντιδρογόνο 2 στο κύκλο του Krebs, με αποτέλεσμα το δυναμικό στην εσωτερική μεμβράνη του μυτοχονδρίου να αυξάνεται σε ένα επίπεδο όπου η μεταβίβαση των ηλεκτρολίων στην αλυσίδα μεταφοράς ηλεκτρονίων της οξυδωτικής φωσφοριλίωσης σταματάει σε αυτό το σημείο και το ηλεκτρόλιο μεταφέρεται στο μοριακό οξυγόνο με αποτέλεσμα τη δημιουργία υπεροξυδίου. Πειραματικά υπάρχουν δύο τρόποι για να παρεμβούμε σε αυτό το φαινόμενο, είτε υπερεκφράζοντας την μυτοχονδριακή υπεροξυδική δυσμουτάση, είτε υπερεκφράζοντας την uncoupling protein που βάζει τα πρωτόνια μέσα στο mitochondrial matrix και έτσι ελαττώνεται το δυναμικό. Με τέτοια πειράματα παρατηρήθηκε ότι ελαττώνοντας την δημιουργία ελεύθερων ριζών οξυγόνου στο μυτοχόνδριο επιδιαβήτη, έχουμε αναστολή όλων των οδών που δείξαμε προηγουμένως, δηλαδή του δρόμου των πολυολών, του δρόμου των εξωζαμινών, της ενεργοποίησης της πρωτεϊνικής κινάσης E και της παραγωγής AGES. Σε DBDB διαβητικά ποντίκια, ένα μοντέλο διαβήτη τύπου 2, η υπερέκφραση της υπεροξυδικής δυσμουτάσης προλαμβάνει τις μακροχρόνιες εκδηλώσεις διαβητικής νεφροπάθειας. Στη κλινική πράξη δοκιμάστηκε η μπαρδοξολόνη, ένας ενεργοποιητής του μεταγραφικού παράγοντα NRF2, που μεταγράφει πάνω από 300 γονίδια, μεταξύ των οποίων και τα αντιοξυδωτικά. Η ουσία αυτή έφτασε στη φάση 3 των κλινικών δοκιμών, αλλά εγκαταλείφθηκε λόγω αυξημένων καρδιακιακών συμβαμάτων, προφανώς διότι εκφράζει πολλά γονίδια και δεν είναι εντελώς ειδική. Όπως είπαμε, στη διαβητική νεφροπάθεια προεξάρχει η ίνωση. Η κύρια κυταροκίνη που προάγει την ίνωση είναι ο Transform Growth Factor β1. Η κυταροκίνη αυτή ενεργοποιείται ή παράγεται εξαιτίας της υψηλής γλυκόλυσης αλλά και του μηχανικού στρες και αφού ενεργοποιηθεί μέσω της κλασικής οδού αλλά και μη κλασικών οδών, στο πυρήνα προκαλεί μεταβολές που έχουν να κάνουν με την ίνωση. Μια άλλη κυταροκίνη της ίδιας οικογένειας με το TGF-β1 είναι ο Bone Morphogenic Protein 7, που όταν συνδέεται στον υποδοχέα του, οδηγεί τελικά στη μεταγραφή διαφόρων αντιεινωτικών γονιδίων. Ο TGF-β1 επίσης σχετίζεται με την υπερτροφία των κυτάρων που παρατηρείται στη διαβητική νεφροπάθεια, αλλά και με τη διαφοροποίηση. Και μια και μιλάμε για διαφοροποίηση, χάρη στο TGF-β1 σχηματίζονται οι μυοεινοβλάστες, που αυτά είναι τα κύτταρα που παράγουν την εξοκυτάρια ουσία, και σε διάφορα πειραματικά μοντέλα ο TGF-β1 προκαλεί διαφοροποίηση τοπικών ινοβλαστών, νεφρικών ινοβλαστών σε μυοεινοβλάστες ή επιθυλιακών ενδοθυλιακών κυτάρων σε μυοεινοβλάστες ή περικυτάρων σε μυοεινοβλάστες και σε μικρότερο βαθμό ινοκυτάρων και μεσοχηματικών κυτάρων που έχουν προέλευση από το μυελό των οστών. Πειραματικά ο TGF-β1 αυξάνεται σε διαβητικά ποντίκια και ασθενείς. Τα αντισώματα έναντι της κυταροκίνης αυτής αποτρέπουν την αύξηση της εξοκυτάριας ουσίας και την ελάττωση νεφρικής λειτουργίας. Η αναστολή του μετατροπικού ζύμου της αγκιοτεσίνης ελαττώνουν την έκφραση του TGF-β1, ενώ η Bone Morphogenic Protein 7 που εκφράζεται σε ποδοκύτταρα και σωληνεριακά κύτταρα, όταν υπερεκφράζεται σε διαβητικά ποντίκια, αποτρέπει τη σπερματοσκλήρηση και τη διάμεση ίνωση.
Τώρα, οι μικρές πρωτεΐνες G είναι πρωτεΐνες που κυταροπλασματικές, συνήθως κολλημένες στη κυταροπλασματική μεμβράνη μέσω λιπιδίων, οι οποίες είναι σαν διακόπτες. Όταν είναι συνδεδεμένες με GTP είναι ανένεργες, όταν είναι συνδεδεμένες με GTP είναι ενεργές. Ενεργοποιούνται τέτοιες πρωτεΐνες στη διαβητική νεφροπάθεια, όπως η RAP1 και η RAS, που μέσα από ένα κασκέδι γεγονότων οδηγούν σε ενεργοποίηση μεταγραφικών παραγόντων και σε αύξηση της εξοσκητάριας ουσίας, ή η RO, που μέσω ενός αντίστοιχου κασκέδι οδηγούν σε αναδιοργάνωση του σκεταροσκελετίου και παραγωγή εξοσκητάριας ουσίας, κυρίως μέσω επαγωγής της CMP, Response Element Binding Protein. Οι μεταγραφικοί παράγοντες που ενεργοποιούνται όμως από τα παραπάνω συστήματα, όπως ο AP1, ο CMIC και ο NFKB, μπορούν να δικαιολογήσουν τις αρχικές και ταρικές διαταραχές διαβητικής νεφροπάθειας, όπως η απόπτωση νεφρικών σωληναριών και η υπερπλασία των μεσαγκιακών κυττάρων. Όμως αργότερα κυρίαρχο χαρακτηριστικό είναι η υπερτροφία. Μελέτες σε μεσαγκιακά κύτταρα έδειξαν ότι για την υπερτροφία υπεύθυνη είναι η στάση στη G1 φάση του κυταρικού κύκλου. Για τη στάση αυτή, εδώ δεν θα μείνω πολύ, ευθύνεται η υπερέκφραση αναστολέων των κινασών που εξαρτώνται από τις κυκλίνες, όπως ο P16, P21, P27. Και για την υπερέκφραση αυτή μπορεί να ευθύνεται είτε το οξυδωτικό στρες, είτε η υπερέκφραση του TGFβ1. Και πειραματικά σε περιβάλλον υψηλής γλυκόζης, ο P27 στα μεσαγκιακά κύτταρα αυξάνεται, υπό έκφραση του P27 οδηγεί σε μετάβαση από την υπερτροφία σε υπερτροφία. Σε διαβητικά ποντίκια η inhibitor σε αυτή είναι αυξημένη και σε P21 ή P27 νοκάου διαβητικά ποντίκια παρατηρείται υπερπλασία και όχι η τυπική υπερτροφία των σωληναριακών κυττάρων. Επίσης, σε P27 νοκάουτ ποντίκια η πρόκληση σαχαρόιδη διαβήτη με στρεπτοζωτοκίνη, είναι ένα μοντέλο τύπου 1 σαχαρόιδη διαβήτη, αποτυχάνει να προκαλέσει τις τυπικές πειραματικές βλάβες της διαβητικής νεφροπάθειας. Ένα άλλο στοιχείο που έχουμε στη διαβητική νεφροπάθεια είναι το μηχανικό στρες. Η υψηλή γλυκόζη μέσω των ROS και των AGES, εκτός ότι δράσει στην παρασπειραματική συσκευή, αυξάνει την παραγωγή αγκιοτενσίνης 2 τοπικά από τα ποδοκύτταρα και τα μεσαγκιακά κύτταρα. Και αυτό έχει βρεθεί ότι στα μεσαγκιακά κύτταρα αυξάνει το γλουτένα, το πολλαπλασιασμό, την παραγωγική και εξοδοκυτάρια ουσία και τη φλεγμονή, παράγοντες που σχετίζονται με τη φλεγμονή. Ενώ στα ποδοκύτταρα αρχικά έχουμε μια αύξηση του VGF-α, μείωση της νεφρίνης και πρωτεϊνουρία, αλλά έχουμε και μια μείωση της συντεγκρίνης α3β1 και αναδιοργάνωση του κυταροσκελετού, με αποτέλεσμα αποκόλληση των ποδοκυτάρων, απόπτωση και τελικά πρωτεϊνουρία, που αυτό οδηγεί σε μείωση του VGF-α αργότερα στην πορεία του διαβήτη. Αυτές οι μεταβολές στις συγκεντρώσεις του VGF-α επηρεάζουν και τα ενδοθυλιακά κύτταρα πολύ. Σε ό,τι αφορά το δημοσιολινεριακό ιστό, έχουμε άμεση επίδραση της υπεργλυκαιμίας, αλλά έχουμε και δευτεροπαθή βλάβη της πειραματικής λευκοματουρία, που μπορεί να οδηγήσει σε απόπτωση των νεφρικών σωληναριακών κυττάρων, σε παραγωγή κυταροκινών που σχετίζονται με την ίνωση, αλλά και σε παραγωγή κυταροκινών που σχετίζονται με τη φλεγμονή. Ένας άλλος παράγοντας είναι η υποξία, η οποία συμβαίνει στο διάμεσο ιστό, η οποία οφείλεται σε ενδονεφρική αγκιοσύσπαση λόγω της αυξημένης αγκιοτεσίνης 2 ενδοθυλίνης 1 και του μειωμένου μονοξιδίου του αζότου, σε ενδοθυλιακή δυσλειτουργία λόγω του οξυδωτικού στρες και του μειωμένου μονοξιδίου του αζότου, αλλά και στο στραγγαλισμό των περισωληναριακών τριχοειδών λόγω της ίνωσης. Σε συνθήκες υποξίας, όταν δεν υπάρχει οξυγόνο, δεν αποδομείται ο μεταγραφικός παράγοντας υποξία inducible factor 1α, αλλά μπαίνει στο κύτταρο, συνδέεται με τον υποξία inducible factor 1β και πάγει πάνω από 100 πρωτεΐνες, πολλές από τις οποίες σχετίζονται με την ίνωση, αλλά αυξάνεται ο VEGF-α, αρχικά ερυθροπιτίνη, η οποία αργότερα λόγω απόπτωση των ινοβλαστών ελαττώνεται. Συνοψίζοντας, βλέπουμε ότι στη διαβητική νεφροπάθεια υπάρχει ένα cascade γεγονότων. Παρεμβάσεις γίνονται προς το παρόν, για παράδειγμα, στην αγκιοτενσίνη 2, αλλά για να έχουμε μια παρέμβαση σε όλες αυτές τις οδούς, θα πρέπει να παρέμβουμε από αυτό το σημείο πριν αρχίσει η διακλάδωση και πάνω. Σε αυτό το επίπεδο δεν έχουμε ακόμα κλινικά αποτελέσματα. Αυτό το οποίο μπορούμε προς το παρόν να κάνουμε είναι να προλάβουμε το αρχικό αίτιο, την υπεργλυκαιμία, και αυτό μπορούμε να το κάνουμε προληπτικά, προλαβαίνοντας ή καθυστερώντας το διαβήτη τύπου 2 με υγιεινή διατροφή, αποφυγή της παχυσαρκίας και άσκηση, και αν κάποιος τελικά αναπτύξει σαχαρώδη διαβήτη, με σωστό έλεγχο του ζαχάρου του αίματος, με παράγοντες για τους οποίους θα μας μιλήσει ο επόμενος ομιλητής. Ευχαριστώ πολύ.
Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Ελευθεριάδη για την εκτεταμένη αυτή παρουσίαση της παθογένειας. Είδαμε ότι είναι πάρα πολλά τα στοιχεία τα οποία συνθέτουν την παθογένεια της διαβητικής νευροπάθειας και είναι λογικό να μην μπορούμε να στοχεύσουμε καλά όπως έγινε με την παρατοξολόνη και το οξυδοτικό στρες. Είναι πολύ καλά τα τελευταία μηνύματα που έβαλε ο κύριος Ελευθεριάδης, τα οποία είναι τα μόνα σίγουρα, το ότι οδηγούν σε, ας το πούμε, αναστολή της εξέλιξης διαβητικής νευρικής νόσου. Ερωτήσεις. Να ρωτήσω κάτι για την παρτοξολόνη, γιατί ακούστηκε λίγο, γιατί είχαμε ποντάρει πάρα πολύ στην βελτίωση που προέκυπτε και στην GFR τότε από την αντιμετώπιση του οξυδοτικού στρες. Είπες για την έκφραση γονιδίων που είναι πολλαπλή αυτή έβγαλε καρδιαγγειακά προβλήματα. Η παρτοξολόνη συνδεόμενη σε μια ΚΥΠ1 και ΚΥΠ2 απελευθερώνει τον μεταγραφικό παράγοντα NRF2, ο οποίος μπαίνει στο πυρήνα και εμπλέκεται στη μεταγραφή πάνω από 300 γονιδίων, κάποια από τα οποία είναι αντιοξυδοτικά. Πέρασε πειραματικά phase 1, phase 2, μπήκε στη phase 3 και εκεί σταμάτησε πρόωρα η μελέτη, διότι προκαλούσε αυξημένα καρδιαγγειακά. Το τι προκαλούσε το αυξημένα καρδιαγγειακού θανάτους, το τι το προκαλούσε αυτό δεν ξέρουμε, αλλά υποθέτω ότι το γεγονός ότι μεταγράφει πάνω από 300 γονίδια και όχι μόνο τα αντιοξυδοτικά γονίδια, έπαιξε ρόλο σε αυτό. Είναι ένας αναστολέας, όπως πολλοί αναστολείς, παράδειγμα τώρα λένε αναστολής του διεγέρτες του ΧΙΦ1α για να αντιμετωπίσουμε την αναιμία. Ο ΧΙΦ1α, αντίστοιχο παράδειγμα, που πιστεύω ότι θα αποτύχει. Ο ΧΙΦ1α μεταγράφει εκατοντάδες γονίδια. Θα πρέπει να βρεθούν θεραπείες που είναι στοχευμένες σε συγκεκριμένο σημείο για να είναι αποτελεσματικές με τις λιγότερες δυνατές παρενέργειες. Okay. Αυτό πιστεύω. Και ένα σχόλιο ήθελα να κάνω. Δείξατε πάρα πολλές οδούς συγχρόνως να δρουν στην διαβητική νευροπάθεια. Επομένως, είναι περίπου αδύνατο ένα φάρμακο να μπορέσει να σταματήσει όλες αυτές τις οδούς. Ναι. Διότι δεν είναι σαν την υπερλιπιδεμία που δίνεις μια στατίνη και σταματάς την υπερλιπιδεμία. Είναι πιο πολύ σαν την υπέρταση που χρειάζεται να μπλοκάρεις. Θα μπορούσε ένα φάρμακο που δρά από το επίπεδο αυτό και πάνω. Από την αυξημένη είσοδο γλυκόζης, την αυξημένη παραγωγή ροζ στο μυτοχόνδριο, την ενεργοποίηση της πολύ EDP ριβός πολυμεράσης και την απενεργοποίηση της δεϊδρογενάσης της φωσφορικής γλυκεραλδεΐδης. Από εδώ και κάτω ξεκινάει η διακλάδωση των γεγονότων, όπου μπορούμε να έχουμε βελτιωτικές κινήσεις, όπως συμβαίνει με τους αναστολείς αγιοτενσίνης 2, αλλά όχι πλήρη κόψιμο όλων των οδών. Υπάρχει κάποια ερώτηση από το κρατήριο? Ο κύριος Χαρόνης. Συγχαρητήρια για την πολύ έτσι, εμπεριστατωμένη παρουσίασή σας. Θα ήθελα απλώς να κάνω το εξής σχόλιο και μια ερώτηση σε εσάς, αν ξέρετε κάτι περισσότερο. Τώρα τελευταία αρχίζει να συνειδητοποιεί κανείς ότι η ρύθμιση πάρα πολλών γονιδίων μπορεί να γίνει και μέσω των μορίων RNA, είτε το long coding ή άλλων μικρότερου μήκους RNA. Υπάρχει κάτι στη βιβλιογραφία που να μπορεί... Η ρύθμιση... Έκφρασης πρωτεϊνών μπορεί να γίνει και από μόρια ναι, τελευταία, που μεταγράφονται ναι, τελευταία, στο κυρίως long coding RNA. Υπάρχει κάτι στη βιβλιογραφία που να μπορεί να στοχεύσει τα πρώτα στάδια, ξέρετε κάτι? Και αν δεν υπάρχει, ελπίζω ότι σε μερικά χρόνια θα υπάρξει. Υπάρχουν τα macroRNA στα οποία ελέγχουν την έκφραση πρωτεϊνών όπως το TGFβ1 και πρωτεϊνών που εμπλέκονται στην ίνωση. Γίνονται μελέτες σε αυτό το θέμα, αλλά πιστεύω ότι θα πρέπει να περάσουν αρκετά χρόνια για να παρευούμε σε αυτό το επίπεδο. RNA θεραπείες, όχι στο επίπεδο των microRNA, αλλά των τμήματων RNA που αναστέλνουν την παραγωγή πρωτεϊνών. Από όσο γνωρίζω, στην κλινική υπάρχει μόνο μία, από μια εταιρεία, την ISIS, για το υπατοκυταρικό καρκίνο, αν θυμάμαι καλά. Ακόμα είναι πολύ νωρίς, αλλά πιστεύω ότι στο μέλλον θα δούμε πολλές τέτοιες μοριακές θεραπείες, οι οποίες δεν ξέρω αν θα έχουν εφαρμογή και στο διαβήτη. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Ελευθεριάδη, για την πολύ καλή αυτή παρουσίαση.